Για τις ανανεώσιμες πηγές και για τις μεθόδους εξοικονόμησης ενέργειας μίλησαν οι ειδικοί στην εκδήλωση που διοργάνωσε η εταιρεία Εμπόριο Σούλη στο Παπαστράτιο Μέγαρο Αγρινίου. Επειδή όμως δεν μπορούμε να γυρίσουμε πίσω, ο μόνος τρόπος για να βελτιώσουμε την υπάρχουσα κατάσταση είναι να περιορίσουμε την ενέργεια την οποία δαπανούμε και να παράγουμε ενέργεια από ανανεώσιμες πηγές, οι οποίες δεν ρηπαίνουν το περιβάλλον. Ήδη ο κόσμος έχει αρχίσει να ευαισθητοποιείται για τα θέματα αυτά. Όπως ήδη ξέρετε, έχει ξεκινήσει η αντικατάσταση των λακτήρων των συμβατικών με τους νέους οικονομικούς, οι οποίοι έχουν 80% οικονομία. Τα κλιματιστικά πλέον πρέπει να είναι inverter για να μας δίνουν υψηλή απόδοση με μικρή κατανάλωση ρεύματος. Το παλιό φρέον έχει αντικατασταθεί με το καινούργιο οικολογικό για να προστατεύουμε το περιβάλλον. Οι οικιακές συσκευές και αυτές έχουν αρχίσει να κατατάσσονται σε ενεργειακές κλάσεις και πρέπει να πηγαίνουμε στην κλάση Α που είναι η πιο οικονομική. Υπεύθυνοι εταιριών θέρμανσης και κλιματισμού παρουσίασαν τα νέα προϊόντα θέρμανσης, υποστήριξη θέρμανσης με ηλιακή ενέργεια, αντλίες θερμότητας, γεωθερμία, φωτοβολταϊκά συστήματα της Γερμανίας και ενεργειακή σήμανση κτηρίων. Ίσως τη μεγαλύτερη γάμα προϊόντων από λέβητες πετρελαίου, αερίου, μεγάλες έδρες λέβητες για βιομηχανία, μεγάλες οικίες, μεγάλες οικοδομές, ξενοδοχεία, κολυμβητήρια, θερμοκήπια. Έχει μεγάλη γάμα καυστήρων, λέβητες επίτυχους αερίου και δαπέτου, θερματικά σώματα, boiler και boiler για ζεστό νερό, boiler για υποβοήθηση θέρμανσης και τελευταία ασχολείται και με τη γεωθερμία. Ξεκινώντας να πούμε ότι σύμφωνα με μελέτες έχει αποδειχθεί ότι ένα καλό κεντρικό ηλεκτρικό σύστημα μπορεί να καλύψει έως το 80% των αναγκών μιας τυπικής οικογένειας σε παραγωγή του νερού χρήσης, αλλά μπορεί να καλύψει έως και το 35% των αναγκών σε θέρμανση του σπιτιού της κατοικίας αυτής. Η ετήσια παραγωγή ενέργειας είναι γύρω στις 14.000 κιλοβατώρας. Η ετήσια αποζημίωση από τη ΔΕΗ είναι 14.000 κιλοβατώρας επί 0,55 ευρώ την κιλοβατόρα, είναι γύρω στις 7.500 για την ακρίβεια ευρώ το έτος. Αυτά το ποσό κάνει το χρόνο απόσβεσης αρκετά ελκυστικό, είναι 6 με 7 έτη, και το καθαρό συνολικό κέρδος 25 ετίας γύρω στις 140.000 ευρώ αφορολόγητα. Για τη χρήση απλά της ταράτσας σας, η οποία μέχρι τώρα δεν έφερνε καθόλου λεφτά. Χορηγός επικοινωνίας της εκδήλωσης η τηλεόραση του Αχελώου.